Αγαπητές φίλες και φίλοι, πριν 19 χρόνια ξεκινήσαμε μία προσπάθεια φτιάχνοντας ένα περιοδικό για τη συμπλήρωση της φορολογικής δήλωσης στο Δηλώστε Έξυπνα. Το περιοδικό αυτό κάθε χρόνο κυκλοφορεί στα περίπτερα. Το υποδεχτήκατε πολύ ζεστά, πολύ θερμά και θέλοντας να σας δώσουμε κάτι περισσότερο, σκεφτήκαμε να κάνουμε αυτό εδώ που βλέπετε σε συνεργασία με το πρώτο θέμα. Για να υποβάλλετε τη φορολογική σας δήλωση, όπως ξέρετε, θα πρέπει να μπείτε με τους κωδικούς σας στην ανάλογη εφαρμογή που έχει φτιάξει το Υπουργείο Οικονομικών. Όλες οι φορολογικές δηλώσεις υποβάλλονται μέσω ίντερνετ. Μπαίνοντας λοιπόν με τους κωδικούς σας στην εφαρμογή του Υπουργείου Οικονομικών και βλέποντας τη φορολογική δήλωση, θα διαπιστώσετε ότι οι κωδικοί της φορολογικής δήλωσης έχουν διάφορα χρώματα. Έχουμε τους λευκούς κωδικούς, που τους κωδικούς αυτούς τους συμπληρώνουμε κατευθείαν πάνω στη φορολογική δήλωση. Έχουμε τους κίτρινους κωδικούς, που οι κωδικοί αυτοί συμπληρώνονται αφού προηγούμενα κάνουμε κλικ στο κίτρινο πλαίσιο, ανοίγει ένα παράθυρο και συμπληρώνοντας το παράθυρο αυτό κάνουμε μεταφορά στη δήλωση. Έχουμε τους πορτοκαλί κωδικούς, οι οποίοι είναι προσυμπληρωμένοι και κλειδωμένοι. Τους κωδικούς αυτούς δεν μπορούμε εμείς να τους αλλάξουμε, δεν μπορούμε να αλλάξουμε τα ποσά τα οποία υπάρχουν πάνω στη φορολογική δήλωση. Τι κάνουμε όμως αν έχει γίνει κάποιο λάθος? Στην περίπτωση αυτή επικοινωνούμε με αυτόν που έστειλε τα στοιχεία, που μπορεί να είναι ο συνταξιδοτικός φορέας, ο εργοδότης μας ή κάποιος συνεργάτης μας, και του ζητάμε να κάνει τη σχετική διόρθωση. Αν όμως δεν μπορεί να γίνει αυτό, για παράδειγμα, επειδή πτώχευσε ο εργοδότης, τότε κάνουμε τη δήλωσή μας με επιφύλαξη και στη συνέχεια με τα στοιχεία τα οποία έχουμε και αποδεικνύουν την ορθότητα αυτού του οποίου θέλουμε να διορθώσουμε, πάμε στην εφορία και διορθώνουμε το λάθος ποσό και η εφορία μας βάζει το σωστό ποσό. Και υπάρχουν και οι ροζ κωδικοί, που είναι οι κωδικοί για τα ακίνητα. Οι κωδικοί αυτοί δεν συμπληρώνονται κατευθείαν πάνω στο έντυπο ε1, αλλά συμπληρώνονται αυτόματα αφού προηγούμενα συμπληρώσουμε το έντυπο ε2. Τώρα, αν κατά τη συμπλήρωση της φορολογικής δήλωσης κάνουμε σε κάποιους κωδικούς λάθος, τότε οι κωδικοί αυτοί χρωματίζονται κόκκινοι. Και στο πάνω μέρος της οθόνης μας βγάζει την ένδειξη που έχουμε κάνει λάθος και τι πρέπει να διορθώσουμε. Αυτή είναι η κόκκινη κωδική που αφού κάνουμε τις διορθώσεις, στη συνέχεια κάνουμε την υποβολή της φορολογικής μας δήλωσης. Ας δούμε όμως τις κυριότερες αλλαγές που έγιναν φέτος όσον αφορά τη συμπλήρωση της φορολογικής μας δήλωσης. Η σημαντικότερη αλλαγή που έγινε είναι όσον αφορά την ημερομηνία. Αρχικά η ημερομηνία υποβολής ήταν μέχρι 30 Απριλίου και έγινε στις 30 Ιουνίου. Όλοι οι φορολογούμενοι μπορούν να υποβάλουν τη φορολογική τους δήλωση μέχρι τις 30 Ιουνίου με κάποιες μικρές εξαιρέσεις. Μια άλλη αλλαγή που έγινε φέτος όσον αφορά την φορολογική δήλωση είναι ότι ενώ όλα τα προηγούμενα χρόνια υποχρεωνόμαστε να υποβάλουμε, να συμπληρώσουμε στον κωδικό 049 αποδείξεις για ρούχα, παπούτσια που είχαμε αγοράσει, φέτος δεν υπάρχει υποχρέωση πάνω στη φορολογική δήλωση να γράψουμε ποσό αποδείξεων για τις οικογενειακές δαπάνες. Ο κωδικός υπάρχει μεν στη φορολογική δήλωση, είναι όμως ανενεργός. Αν προσπαθήσετε να το συμπληρώσετε, θα δείτε ότι δεν μπορεί να συμπληρωθεί κάποιο ποσό. Άλλη αλλαγή που έγινε, νομοθετήθηκε το σύμφωνο συμβίωσης. Μπορούν οι φορολογούμενοι που έχουν υπογράψει σύμφωνο συμβίωσης με συμβολογραφική πράξη, αν το επιθυμούν, να υποβάλουν κοινή δήλωση. Αν δεν θέλουν, υποβάλλει ο καθένας χωριστά. Όμως, για να υποβάλουν τη φορολογική δήλωση κοινή, θα πρέπει προηγούμενα να επισκεφθούν στην εφορία, το τμήμα μηχανογράφησης της εφορίας, να δηλώσουν την νέα σχέση που δημιουργήθηκε και να υποβάλουν κοινή φορολογική δήλωση. Κάτι άλλο που πρέπει να προσέξουν όσοι έχουν ακίνητα, τα νοικιάζουν, αλλά δεν έχουν εισπράξει ενοίκια, δηλαδή έχουν για το 2015 ανείσπρακτα ενοίκια, είναι ότι για να μην φορολογηθούν για τα ενοίκια τα οποία δεν έχουν εισπράξει, θα πρέπει πρώτα να κάνουν δικαστική διαδικασία και μετά αυτή τη δικαστική διαδικασία, να ασκήσουν αγωγή κλπ, θα πρέπει να ενημερώσουν για αυτή τη δικαστική διαδικασία την εφορία τους. Στη συνέχεια ξεκλειδώνουν οι αντίστοιχοι κωδικοί και μόνο έτσι μπορούμε να δηλώσουμε τα ανείσπρακτα ενοίκια και να μην φορολογηθούμε. Αν δεν κάνουμε αυτή τη διαδικασία, τι γίνεται? Αν δεν κάνουμε αυτή τη διαδικασία, είμαστε υποχρεωμένοι να δηλώσουμε και τα ενοίκια τα οποία δεν έχουμε εισπράξει και να φορολογηθούμε.
Ένα θέμα υπάρχει σχετικά με την απεργία των δικηγόρων, που οι ιδιοκτήτες ακινήτων, αυτοί οι οποίοι έχουν ανίσπρακτα ενοίκια, δεν μπορούσαν να προχωρήσουν στην δικαστική διαδικασία. Πιστεύω ότι η πολιτεία θα αντιμετωπίσει αυτό το θέμα με ένα λογικό τρόπο. Μία άλλη αλλαγή που έχουμε είναι η αύξηση της προκαταβολής για τους επαγγελματίες. Για τους επαγγελματίες η προκαταβολή φέτος για όσους έχουν κέρδη είναι 75% από 55% που ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Το ίδιο, η ίδια προκαταβολή, 75% για τα κέρδη, ισχύει και για τους αγρότες. Περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να δείτε στο Δηλώστε Έξιμα στη σελίδα 11. Όταν μπούμε για πρώτη φορά για να υποβάλουμε τη φορολογική μας δήλωση, θα μας ζητήσει το ηλεκτρονικό σύστημα να κάνουμε επιβεβαίωση των στοιχείων μας. Δηλαδή, αν έχει αλλάξει σε κάτι με τις σχέσεις τις οποίες έχουμε, παράδειγμα, αν παντρευτήκαμε, αν πήραμε διαζύγιο, αν αλλάξαμε διεύθυνση ή οποιαδήποτε μεταβολή έγινε. Αν δεν έχει αλλάξει κάτι και όλα τα στοιχεία είναι σωστά, πατάμε πάνω στην ένδειξη επιβεβαίωση και επιβεβαιώνουμε τα στοιχεία τα οποία γράφονται στην οθόνη του υπολογιστή. Αν όμως έχει αλλάξει κάτι, για παράδειγμα, αν κάποιος παντρεύτηκε, πριν υποβάλει τη φορολογική του δήλωση θα πρέπει να επισκεφτεί την εφορία και στη μηχανογράφηση της εφορίας να δηλώσει το γάμο τον οποίο έκανε. Έτσι θα μπορέσει να υποβάλει φορολογική δήλωση κοινή μαζί με τη σύζυγό του, όπως έχει υποχρέωση. Όπως σας είπαμε και προηγούμενα, η φορολογική δήλωση υποβάλλεται μέχρι τις 30 Ιουνίου του 2016 για τα εισοδήματα που αποκτήθηκαν μέσα στο 2015. Όμως υπάρχουν και κάποιες αποκλίσεις. Για παράδειγμα, όσοι συμμετέχουν σε ομόρυθμες ή ετερόρυθμες εταιρείες που τηρούν απλογραφικά βιβλία μπορούν να υποβάλουν τη φορολογική τους δήλωση μέχρι τις 15 Ιουλίου. Επίσης, οι κληρονόμοι δεν υποβάλλουν ηλεκτρονικά τη φορολογική δήλωση για τον εκλειπώντα, αλλά την υποβάλλουν χειρόγραφα στη ΔΟΕ. Για τα εισοδήματα υποβάλλεται αυτή η δήλωση για τα εισοδήματα τα οποία απέκτησε ο εκλειπών μέχρι την ημέρα που ζούσε. Η φορολογική δήλωση για τον εκλειπώντα μπορεί να υποβληθεί μέχρι τις 31 Δεκάτου του 2016. Όσοι εισέπραξαν αναδρομικά. Τα αναδρομικά θα δηλωθούν με συμπληρωματικές δηλώσεις χειρόγραφα στην εφορία όχι για το 2015 που δηλώνεται μέσα στο 2016, αλλά θα καταθέσουν συμπληρωματικές τροποποιητικές δηλώσεις για τα χρόνια τα οποία αφορούν τα αναδρομικά, για τα χρόνια τα οποία ανάγονται. Έτσι, για παράδειγμα, αν εισέπραξε κάποιος αναδρομικά για το 2013 ή το 2014, θα πρέπει να κάνει δύο διαφορετικές συμπληρωματικές δηλώσεις, μία για το 2013 και μία για το 2014. Ας δούμε τώρα ποιοι υποχρεώνονται να υποβάλουν φορολογική δήλωση. Υποχρεώνονται να υποβάλουν φορολογική δήλωση αυτοί που έχουν συμπληρώσει το 18ο έτος της ηλικίας και έχουν εισοδήματα. Τα εισοδήματα μπορεί να είναι πραγματικά ή μπορεί να είναι τεκμαρτά. Μπορεί να φορολογούνται στο σύνολό τους ή να είναι απαλλασσόμενα της φορολογίας. Να δούμε όμως πότε τα ανήλικα παιδιά υποχρεώνονται να κάνουν δική τους ξεχωριστή φορολογική δήλωση. Σε δύο περιπτώσεις και μόνο τα ανήλικα παιδιά υποχρεώνονται να κάνουν δική τους ξεχωριστή δήλωση. Πρώτη περίπτωση είναι όταν τα ανήλικα παιδιά αποκτούν εισόδημα από δικιά τους εργασία. Και δεύτερη περίπτωση είναι όταν τα ανήλικα παιδιά εισπράττουν σύνταξη από ένα γονέα που έχει εκλείψει. Σε αυτές τις δύο περιπτώσεις και μόνο τα παιδιά έχουν υποχρέωση να επιβάλλουν δική τους ξεχωριστή φορολογική δήλωση. Φυσικά τη δήλωση των ανήλικων παιδιών την υποβάλλει είτε ο γονέας είτε αν δεν υπάρχει γονής ο κηδεμόνας. Ένα παράδειγμα που ίσχυε διαφορετικά τα προηγούμενα χρόνια. Έστω ότι σε ένα ανήλικο παιδί είχε γίνει δωρεά από τον παππού του ενός ακινήτου. Για το ακίνητο αυτό, έστω ότι μέσα στο 2015 εισπράχθηκαν ενοίκια. Για αυτά τα ενοίκια τα προηγούμενα χρόνια είχε υποχρέωση ξεχωριστής υποβολής φορολογικής δήλωσης το ανήλικο παιδί. Τώρα τα εισοδήματα από τα ενοίκια του ανηλίκου θα προσθεθούν στα εισοδήματα του πατέρα ή της μητέρας ανάλογα με την περίπτωση. Η δήλωση των συζύγων. Οι σύζυγοι όσο διαρκεί ο γάμος τους υποχρεώνονται να υποβάλουν κοινή φορολογική δήλωση.
η δήλωση υποβάλλεται από τον σύζυγο και για τη σύζυγο και συμπεριλαμβάνονται στην κοινή δήλωση τα εισοδήματα και των δύο συζύγων. Αν και η δήλωση όμως είναι κοινή, τα εισοδήματα του καθενός φορολογούνται ξεχωριστά. Ας δούμε όμως τώρα πότε οι σύζυγοι δεν πρέπει να κάνουν κοινή φορολογική δήλωση. Πρώτη περίπτωση είναι όταν ο ένας από τους δύο συζύγους βρίσκεται σε κατάσταση πτώχευσης. Όταν έχει πτωχεύσει ο ένας από τους δύο, τότε γίνονται δύο ξεχωριστές φορολογικές δηλώσεις. Άλλη περίπτωση είναι αν έχει διακοπεί η έγκαμη συμβίωση, όταν υπάρχει διάσταση. Και τρίτη περίπτωση είναι όταν ο ένας από τους δύο είναι σε δικαστική απαγόρευση. Σε αυτές τις τρεις περιπτώσεις οι σύζυγοι υποχρεώνονται να υποβάλουν ξεχωριστή φορολογία. Ας δούμε τώρα τη συμπλήρωση της φορολογικής δήλωσης βήμα-βήμα, ξεκινώντας από τον πίνακα 1. Όταν μπούμε με τους κωδικούς μας για να συμπληρώσουμε τη φορολογική μας δήλωση, το πρώτο πράγμα το οποίο θα μας ζητήσει είναι να κάνουμε την επιβεβαίωση των στοιχείων μας. Αν δεν έχει αλλάξει κάτι, πατάμε επιβεβαίωση και προχωράμε στη συμπλήρωση της φορολογικής δήλωσης. Αν όμως έχει αλλάξει κάτι, σε αυτή την περίπτωση, πρώτα κάνουμε τη διόρθωση και μετά υποβάλλουμε τη φορολογική δήλωση. Σε μερικές όμως περιπτώσεις δεν μπορούμε εμείς να κάνουμε τη διόρθωση πάνω στη φορολογική δήλωση, θα πρέπει προηγούμενα να επισκεφτούμε το ηλεκτρονικό μητρό της εφορίας, να δηλώσουμε εκεί τη μεταβολή για να μπορέσουμε να υποβάλουμε τη φορολογική δήλωση. Περιπτώσεις συνηθισμένες που πρέπει να επισκεφτούμε το μητρό είναι σε περίπτωση που υπάρχει γάμος ή σε περίπτωση που υπάρχει διατζύγιο. Σε αυτή την περίπτωση, για να μπορέσουμε να υποβάλουμε σωστά τη φορολογική μας δήλωση, πρώτα πάμε στην εφορία και στη συνέχεια υποβάλλουμε τη φορολογική μας δήλωση. Αν έχει γίνει μεταβολή της διεύθυνσης κατοικίας μας, μπορούμε να την κάνουμε εμείς οι ίδιοι πάνω στο έντυπο της φορολογικής δήλωσης, χωρίς να χρειάζεται να επισκεφτούμε την εφορία. Αν όμως έχει αλλάξει η διεύθυνση της επαγγελματικής μας στέγης, για παράδειγμα είμαστε επαγγελματίες και βρήκαμε ένα κατάστημα με χαμηλότερο ενοίκιο και μετακομίσαμε σε αυτό. Δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς αυτή την αλλαγή από το δικό μας κομπιούτερ, από την οθόνη του υπολογιστή μας, αλλά θα πρέπει να επισκεφτούμε το ηλεκτρονικό μητρό της εφορίας και να κάνουμε εκεί την αλλαγή της επαγγελματικής μας διεύθυνσης. Στον πίνακα 2 της φορολογικής δήλωσης συμπληρώνουμε κάποια πληροφοριακά στοιχεία. Η συμπλήρωση γίνεται με ένα κλικ στον αντίστοιχο κωδικό. Είναι πολύ χρήσιμες αυτές οι πληροφορίες για τον υπολογισμό του φόρου. Για παράδειγμα, για αυτούς που έχουν αναπηρία θα έχουν επιπλέον έκπτωση και πρέπει να γίνει η ανάλογη επιλογή των αντίστοιχων κωδικών για να μην υπάρχουν φορολογικές επιπλέον. Τον πίνακα 3 το συμπληρώνουν οι φορολογούμενοι που οι ίδιοι ή κάποιο από τα προστατευόμενα μέλη έχουν αναπηρία από 67% και πάνω. Όταν ο ίδιος ο φορολογούμενος ή η σύζυγός του έχει αναπηρία από 67% και πάνω, έχει δικαίωμα για έκπτωση 200 ευρώ από το φόρο. Το ίδιο ισχύει και για τα προστατευόμενα μέλη. Προστατευόμενα μέλη μπορεί να είναι είτε τα παιδιά είτε οι γονείς του φορολογούμενου. Σε αυτή την περίπτωση, αν υπάρχουν προστατευόμενα μέλη που έχουν αναπηρία από 67% και πάνω, υπάρχει δικαίωμα για έκπτωση από το φόρο 200 ευρώ για κάθε προστατευόμενο μέλος. Για να γίνει αυτό θα πρέπει να συμπληρωθούν οι ανάλογες ενδείξεις του πίνακα 3. Ας δούμε τώρα τη συμπλήρωση του πίνακα 4α που αφορά τους μισθωτούς και συνταξιούχους. Στον πίνακα 4α συμπληρώνονται οι μισθοί, οι συντάξεις, οι μισθοί των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, οι αμοιβές των ασκούμενων δικηγόρων και η πάγια αντιμισθία των δικηγόρων. Στον πίνακα 4α οι περισσότεροι κωδικοί είναι προσυμπληρωμένοι και κλειδωμένοι. Δεν μπορούμε εμείς να αλλάξουμε αυτούς τους κωδικούς. Αν υπάρχει λάθος, επικοινωνούμε με τον αποστολέα των στοιχείων και αν δεν τα αλλάξει αυτός, υποβάλλουμε εμείς τη δήλωσή μας με επιφύλαξη και πηγαίνουμε στην εφορία και κάνουμε τη διόρθωση. Στον ίδιο πίνακα, τον πίνακα 4α, συμπληρώνονται και οι μισθοί και συντάξεις από το εξωτερικό που φορολογούνται στην Ελλάδα ή και στην Ελλάδα. Κάποια εισοδήματα μισθοί και συντάξεις που υπάρχουν από το εξωτερικό μπορούν να φορολογούνται μόνο στο εξωτερικό, οπότε δηλώνονται στον πίνακα 6, μπορεί όμως να φορολογούνται και στο εξωτερικό
και στην Ελλάδα ή να φορολογούνται μόνο στην Ελλάδα. Αν φορολογούνται και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, σε αυτή την περίπτωση ο φόρος που πληρώθηκε στο εξωτερικό αφαιρείται από το φόρο που υπολογίζεται με βάση την εκαθάριση της δήλωσης. Να δούμε τώρα για τους μπλοκάκηδες. Οι μπλοκάκηδες είναι επαγγελματίες. Αν και είναι επαγγελματίες, φορολογούνται όμως ως να είναι μισθωτοί. Πρέπει να έχουν όμως κάποιες συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Ποιες είναι αυτές? Να έχουν γραπτές συμβάσεις με τους αντισυμβαλόμενους. Να παρέχουν τις υπηρεσίες τους μέχρι σε 3 πρόσωπα ή αμοιβή σε ένα πρόσωπο να είναι από 75% και πάνω από το σύνολο των αμοιβών τους. Να έχουν έδρα την κατοικία τους, να μην έχουν δηλαδή νοικιασμένο γραφείο και να μην έχουν την εμπορική ιδιότητα ούτε να έχουν εισόδημα από μισθούς. Αυτοί δηλώνουν το εισόδημά τους στον πίνακα 4α και ας είναι επαγγελματίες. Παροχές σε είδος. Οι παροχές σε είδος που έχουν οι μισθωτοί σε ορισμένες περιπτώσεις φορολογούνται ως εισόδημα. Όταν οι παροχές αυτές είναι πάνω από 300 ευρώ και προέρχονται πρώτον από την παραχώρηση οχήματος που υπολογίζεται ένα τεκμαρτό εισόδημα, από την παραχώρηση κατοικίας, αν τους έχει δοθεί δάνειο ή έχει δοθεί προκαταβολή μισθών και αν τους έχει χορηγηθεί το δικαίωμα απόκτησης των μετοχών. Αυτά υπολογίζεται ως ένα τεκμαρτό εισόδημα, προστίθεται στα υπόλοιπα εισοδήματα από μισθωτές υπηρεσίες και φορολογούνται. Λόγω της οικονομικής κρίσης, πολλοί δεν εισέπραξαν τις αποδοχές τους ή εισέπραξαν ένα μέρος των αποδοχών. Για τις ανείσπρακτες αποδοχές δεν φορολογούνται οι εργαζόμενοι που δεν τις έχουν εισπράξει. Για ποιο ποσό θα φορολογηθούν? Θα φορολογηθούν μόνο για το ποσό το οποίο εισέπραξαν μέσα στο 2015. Πότε θα φορολογηθούν για το ανείσπρακτο ποσό των αποδοχών τους? Θα φορολογηθούν μόνο όταν εισπράξουν αυτές τις αποδοχές. Πάνω στη δήλωσή τους θα δηλώσουν, θα συμπεριλάβουν το ποσό των αποδοχών τους, των μισθών τους, το οποίο έχουν εισπράξει. Οι ανείσπρακτες αποδοχές γράφονται σε ξεχωριστή σειρά της βεβαίωσης των αποδοχών. Αναδρομικά. Όσοι εισπράξουν αναδρομικά για προηγούμενα χρόνια. Τα αναδρομικά δηλώνονται με ξεχωριστή συμπληρωματική φορολογική δήλωση για το έτος που αφορούν. Η δήλωση αυτή υποβάλλεται χειρόγραφα στην εφορία. Επίδομα ανεργίας. Το επίδομα ανεργίας είναι αφορολόγητο όταν το άθροισμα των υπολείπων εισοδημάτων δεν ξεπερνά τις 10.000 ευρώ ετησίως. Αποζημίωση απολιωμένων. Η αποζημίωση των απολιωμένων φορολογείται με ειδική κλίμακα. Ποσό αποζημίωσης μέχρι 60.000 ευρώ είναι αφορολόγητο. Εισφορά αλληλεγγύης. Όσοι έχουν εισόδημα ετήσιο πάνω από 12.000 ευρώ, πέρα από το φόρο τον οποίο πρέπει να πληρώσουν, επιβαρύνονται και με εισφορά αλληλεγγύης. Η εισφορά αλληλεγγύης επιβάλλεται ανάλογα με το ύψος του εισοδήματος και είναι από 0,7% μέχρι 8%. Ας δούμε τώρα τη συμπλήρωση του πίνακα 4β που αφορά τους ναυτικούς. Οι ναυτικοί φορολογούνται με ειδικό τρόπο. Το κατώτερο πλήρωμα του εμπορικού ναυτικού φορολογείται με συντελεστή 10% και οι αξιωματικοί φορολογούνται με συντελεστή 15%. Κατά κανόνα, οι αμοιβές των ναυτικών, είτε είναι αξιωματική είτε κατώτερο πλήρωμα, είναι προσυμπληρωμένοι πάνω στη φορολογική δήλωση. Αν όμως δεν έχουν προσυμπληρωθεί, υποχρεώνονται οι ίδιοι να συμπληρώσουν τους αντίστοιχους κωδικούς. Υπάρχει περίπτωση κάποιοι ναυτικοί να εργάστηκαν μέσα στο 2015, αλλά να μην εισέπραξαν το σύνολο των αποδοχών τους. Πάνω στη φορολογική δήλωση θα συμπεριλάβουν τις αποδοχές που έχουν εισπράξει. Οι ανείσπρακτες αποδοχές γράφονται σε χωριστή σειρά στη βεβαίωση των αποδοχών. Στον πίνακα 4Γ1 συμπληρώνονται τα αγροτικά εισοδήματα. Να δούμε πρώτα ποιοι αγρότες υποχρεώνονται να υποβάλουν φορολογική δήλωση.
Υποχρεώνονται να υποβάλουν φορολογική δήλωση όλοι οι αγρότες που είναι πάνω από 18 χρονών, δηλαδή που έχουν γεννηθεί μέχρι 31 Δωδεκάτου του 1996. Πώς φορολογούνται τα αγροτικά εισοδήματα? Τα αγροτικά εισοδήματα φορολογούνται με λογιστικό τρόπο. Δηλαδή, αν από τα έσοδα τα οποία εισέπραξαν αφαιρεθούν τα έξοδά τους. Ένα παράδειγμα. Έστω ότι ένας αγρότης εισέπραξε πουλώντας τα προϊόντα του 20.000 ευρώ. Έκανε έξοδα για να παραχθούν αυτά τα προϊόντα 12.000 ευρώ. Για λιπάσματα, φάρμακα, ημερομίσθια που πλήρωσε σε τρίτους. Θα δηλώσει καθαρό εισόδημα 8.000 ευρώ. Υπάρχει η περίπτωση κάποιος να είναι μισθωτός και συγχρόνως να έχει και αγροτικά εισοδήματα. Για παράδειγμα, ένας μισθωτός που καλλιεργεί και τις ελιές που έχει στο χωριό. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να δηλώσει εκτός από το μισθό του και τα εισοδήματα που έχει από την αγροτική δραστηριότητα. Μπορεί να είναι κέρδος ή να έχει ζημιά. Υποχρεωτικά ο συγκεκριμένος φορολογούμενος πρέπει να συμπληρώσει και το έντυπο Ε3 και πιο συγκεκριμένα εκτός των άλλων να επιλέξει και τον κωδικό αριθμό 598. Το έντυπο Ε3 θα το υποβάλει πριν την υποβολή του εντύπου Ε1. Ας δούμε τώρα τι βιβλία πρέπει να τηρούν οι αγρότες. Οι αγρότες που έχουν ετήσια έσοδα μέχρι 1,5 εκατομμύριο ευρώ, αν θέλουν, μπορούν να μην τηρούν βιβλία. Ο ΦΠΑ των αγροτών. Οι αγρότες μπορεί να υπάγονται στο ειδικό ή στο κανονικό καθεστώς ΦΠΑ. Ποιοι υπάγονται στο κανονικό καθεστώς ΦΠΑ? Υπάγονται οι αγρότες εκείνοι που την προηγούμενη χρονιά είχαν ακαθάριστα έσοδα από την πώληση των προϊόντων τους πάνω από 15.000 ευρώ ή εισέπραξαν επιδοτήσεις πάνω από 5.000 ευρώ. Δεν είναι απαραίτητο να έχουν ξεπεράσει και τα δύο κριτήρια. Αρκεί να έχουν ξεπεράσει το ένα από τα δύο για να υπαχθούν στο κανονικό καθεστώς του ΦΠΑ. Αν δεν έχουν ξεπεράσει κανένα από τα δύο κριτήρια, υπάγονται στο ειδικό καθεστώς του ΦΠΑ. Έντυπο Ε3. Όλοι όσοι έχουν αγροτικά εισοδήματα, ανεξάρτητα αν είναι επαγγελματίες αγρότες ή όχι, υποχρεώνονται πριν την υποβολή της φορολογικής δήλωσης να υποβάλουν και το έντυπο Ε3. Επιδοτήσεις, αποζημιώσεις. Οι επιδοτήσεις και αποζημιώσεις φορολογικά αντιμετωπίζονται ως εξής. Οι επιδοτήσεις μέχρι 12.000 ευρώ είναι αφορολόγητες. Πάνω από 12.000 ευρώ προστίθενται στα έσοδα και φορολογούνται. Οι αποζημιώσεις ανεξαρτήτως ύψους είναι αφορολόγητες. Ας δούμε τώρα τη συμπλήρωση του πίνακα 4Γ2 που αφορά την επιχειρηματική δραστηριότητα. Ποιοι υποχρεώνονται να υποβάλουν δήλωση? Όλοι όσοι ασκούν επιχειρηματική δραστηριότητα υποχρεώνονται να υποβάλουν φορολογική δήλωση. Η δήλωση υποβάλλεται υποχρεωτικά ηλεκτρονικά από όλους. Υποβάλλεται μέσω ίντερνετ. Πώς φορολογούνται τα εισοδήματα όσων ασκούν επιχειρηματική δραστηριότητα? Φορολογούνται με λογιστικό τρόπο, αν από τα έσοδά τους αφαιρεθούν τα έξοδα τα οποία έχουν κάνει για την επιχειρηματική τους δραστηριότητα και όχι γενικά τα έξοδα που έχουν πραγματοποιήσει για ιδιωτικούς λόγους. Αυτό ισχύει ο λογιστικός τρόπος προσδιορισμού ανεξάρτητα αν υπάρχει υποχρέωση να τηρούνται βιβλία ή δεν τηρούνται βιβλία. Ποια έξοδα αφαιρούνται από τα έσοδα της επιχειρηματικής δραστηριότητας? Αφαιρούνται τα έξοδα τα οποία αναφέρονται συγκεκριμένα στο φορολογικό νόμο. Παλαιότερα για τα αυτοκίνητα και για τα κινητά από τα έξοδα που γινόταν αφαιρούνταν μόνο ένα μέρος. Τώρα, εφόσον τα έξοδα των αυτοκινήτων και των κινητών τηλεφώνων έχουν γίνει για την επιχείρηση, για την επαγγελματική δραστηριότητα, αφαιρείται το σύνολο των εξόδων. Ασφαλιστικές εισφορές. Οι ασφαλιστικές εισφορές που πληρώνουν όσοι ασκούν επιχειρηματική δραστηριότητα αφαιρούνται από τα έσοδά τους και υπολογίζονται στα έξοδά τους. Αφαιρούνται οι ασφαλιστικές εισφορές που πληρώθηκαν μέσα στο 2015.
Αν κάποιοι οι οποίοι ασκούν επιχειρηματική δραστηριότητα έχουν υπαχθεί σε ρύθμιση, θα αφαιρεθούν οι δόσεις οι οποίες πληρώθηκαν μέσα στο 2015. Έντυπο ε3. Έντυπο ε3 υποχρεώνονται να υποβάλουν όλοι όσοι ασκούν επιχειρηματική δραστηριότητα. Η υποβολή του εντύπου ε3 γίνεται πριν την υποβολή του εντύπου ε1. Τώρα, σε περίπτωση κατά την οποία είναι επιχειρηματίας και η σύζυγος υποβάλλει δικό της ξεχωριστό έντυπο ε3. Αν είναι και οι δύο σύζυγοι επιχειρηματίες, αν ασκούν επιχειρηματική δραστηριότητα, θα υποβάλουν δύο έντυπα ε3. Αν είναι μόνο ένας, θα υποβληθεί μόνο ένα έντυπο ε3. Η προκαταβολή του φόρου. Ειδικά για φέτος, η προκαταβολή του φόρου για όσους ασκούν επιχειρηματική δραστηριότητα αυξήθηκε και από 55% έγινε 75%. Αυτό ισχύει για τα φυσικά πρόσωπα, αλλά και για τις προσωπικές εταιρείες, τις ομόρυθμες και ετερόρυθμες εταιρείες. Όταν υπάρχει ζημιά, αν από την επιχειρηματική δραστηριότητα έχει προκύψει ζημιά, δηλαδή όταν τα έξοδα είναι μεγαλύτερα από τα έσοδα, σε αυτή την περίπτωση δηλώνεται η ζημιά πάνω στη φορολογική δήλωση, δεν υπολογίζεται προκαταβολή φόρου και η ζημιά μεταφέρεται για συμψηφισμό στα 5 επόμενα χρόνια. Ας δούμε τώρα τη συμπλήρωση του πίνακα 4Δ1 για τα μερίσματα, τους τόκους και τα δικαιώματα. Τα μερίσματα, οι τόκοι και τα δικαιώματα είναι εισόδημα από κεφάλαιο. Οι συντελεστές φορολογίας είναι 10% για τα μερίσματα, 15% για τους τόκους και 20% για τα δικαιώματα. Ο φόρος αυτός παρακρατείται κατά την πληρωμή και αποδίδεται στο δημόσιο. Με την παρακράτηση αυτού του φόρου εξαντλείται η φορολογική υποχρέωση του φορολογουμένου. Σε εξαιρετικές περιπτώσεις, τα φυσικά πρόσωπα, ειδικά για τα δικαιώματα, μπορεί να φορολογούνται επιπλέον και να προστίθενται τα έσοδα που έχουν από τα δικαιώματα με τα υπόλοιπα εισοδήματα από επιχειρηματική σχετική με τα δικαιώματα δραστηριότητα. Το εισόδημα από τόκους προέρχεται κυρίως από καταθέσεις στις τράπεζες. Δηλώνονται οι τόκοι τόσο από το εσωτερικό όσο και από καταθέσεις του εξωτερικού. Δεν υπάρχει πλέον υποχρέωση να υποβληθεί ξεχωριστή δήλωση για τους τόκους από το εξωτερικό. Οι τόκοι των φυσικών προσώπων από ομόλογα και έντοκα γραμμάτια του ελληνικού δημοσίου απαλλάσσονται από το φόρο. Οι τόκοι μπορεί να προέρχονται είτε από ατομικό είτε από κοινό λογαριασμό. Σε κάθε περίπτωση όμως, ανεξάρτητα αν ο λογαριασμός είναι ατομικός ή είναι κοινός, τους τόκους τους δηλώνει ο πραγματικός δικαιούχος. Ένα παράδειγμα, έστω ότι ένας επιχειρηματίας έχει ένα κοινό λογαριασμό με το γιο του που είναι φοιτητής. Ο γιος του δεν έχει εργαστεί ποτέ, δεν έχει εισοδήματα, ούτε έχει υποβάλει ποτέ φορολογική δήλωση. Σε αυτή την περίπτωση οι τόκοι πραγματικά ανήκουν στον πατέρα που είναι επιχειρηματίας και πρέπει το σύνολο των τόκων του κοινού λογαριασμού να δηλωθούν από τον πραγματικό τους δικαιούχο που είναι ο πατέρας. Στον πίνακα 4Δ2 δηλώνεται το εισόδημα από ακίνητη περιουσία. Οι κωδικοί του πίνακα 4Δ2 περισσότεροι έχουν ροζ χρώμα. Δεν μπορούμε να τους συμπληρώσουμε κατευθείαν στο έντυπο ε1, αλλά προηγούμενα πρέπει να συμπληρώσουμε το έντυπο ε2 και στη συνέχεια τα ποσά θα μεταφερθούν αυτόματα στο έντυπο ε1. Από ποιους συμπληρώνεται το έντυπο ε2? Το έντυπο ε2 συμπληρώνεται υποχρεωτικά από όσους εισπράττουν ενίκεια και από όσους έχουν κτίσματα τα οποία είναι κενά. Όσοι έχουν ακίνητα τα οποία ιδιοκατοικούν, αν έχουμε μία πρώτη ή
και μία δευτερεύουσα κατοικία και τις ίδιο χρησιμοποιούμε, δεν χρειάζεται να συμπληρώσουμε το έντυπο ε2. Οι κατοικίες αυτές συμπληρώνονται κατευθείαν πάνω στο έντυπο ε1. Τι πρέπει να προσέξω στο έντυπο ε2? Ιδιαίτερη προσοχή πρέπει να δοθεί στη στήλη 17 του εντύπου ε2 και να επιλέξουμε κάθε φορά την κατάλληλη περίπτωση, αν πρόκειται για παράδειγμα για ενοικίαση, για δωρεάν παραχώρηση κλπ. Ακινήτου. Ανίσπρακτα ενίκεια. Κάποιοι μέσα στο 2015 δεν εισέπραξαν το σύνολο των ενοικίων από τους ενοικιαστές τους. Αν δεν κάνουν καμία διαδικασία, θα πρέπει να τα δηλώσουν και να φορολογηθούν για αυτά τα ενίκια. Αν όμως κάνουν δικαστική διαδικασία και αυτή η δικαστική διαδικασία γνωστοποιηθεί στην εφορία, μπορούν να τα γράψουν αυτά τα ανίσπρακτα ενίκια πάνω στη φορολογική τους δήλωση και να μην φορολογηθούν. Στον πίνακα 4ε δηλώνεται η υπεραξία από τη μεταβίβαση κεφαλαίου. Η μεταβίβαση κεφαλαίου μπορεί να προέρχεται από μεταβίβαση τίτλων, από μεταβίβαση μεριδίων εταιριών, εντόκων γραμματείων, ομολόγων και παρόμοιων προϊόντων. Το κέρδος από τη μεταβίβαση μετοχών που είναι εισηγμένων στο χρηματιστήριο φορολογείται μόνο όταν αυτός που μεταβιβάζει τις μετοχές συμμετέχει στην εισηγμένη σε ποσοστό μεγαλύτερο από 0,5% και έχει αποκτήσει τις μετοχές από την 1η Πρώτου 2009 και μετά. Στο πίνακα 5 της φορολογικής δήλωσης συμπληρώνονται τα τεκμήρια. Τεκμήρια έχουμε δύο ειδών. Τα τεκμήρια διαβίωσης του τρόπου ζωής που είναι υποθετικά και τα τεκμήρια απόκτησης περιουσιακών στοιχείων που είναι πραγματικά, επειδή πάνω στη δήλωση γράφουμε τα ποσά που πραγματικά καταβάλαμε, τα ποσά που πραγματικά πληρώσαμε. Τα τεκμήρια διαβίωσης κατά κύριο λόγο είναι τα σπίτια τα οποία χρησιμοποιούμε, είτε είναι ιδιόκτητα είτε τα έχουμε ενοικιασμένα, τα αυτοκίνητά μας, τα σκάφη, τα έξοδα που κάναμε για ιδιωτικά σχολεία, ενώ στα τεκμήρια αγοράς υπολογίζονται τα χρήματα που πληρώθηκαν μέσα στο 2015 για την αγορά ακινήτων, αυτοκινήτων, σκαφών, αγορά επιχειρήσεων ή τα ποσά τα οποία πληρώσαμε για να εξοφλήσουμε δόσεις από δάνεια τα οποία έχουμε πάρει. Πέραν αυτών όμως υπολογίζεται επιπλέον δαπάνη διαβίωσης 3.000 ευρώ για τον ελεύθερο και 5.000 ευρώ για τους παντρεμένους. Τι είναι τεκμήρια? Με βάση ένα συγκεκριμένο τρόπο υπολογίζεται ένα ορισμένο ύψος εισοδήματος, που αφενός είναι τα ποσά τα οποία πραγματικά πληρώσαμε, αφετέρου είναι υποθετικά ανάλογα με τα μέσα που χρησιμοποιούσαμε για τη διαβίωσή μας. Και αθροίζοντας όλα αυτά βγαίνει ένα ποσό. Το ποσό αυτό συγκρίνεται με το ποσό το οποίο πραγματικά δηλώνουμε από τα εισοδήματά μας. Φορολογούμαστε πάντοτε για το μεγαλύτερο ποσό. Αν το ποσό που δηλώνουμε είναι μεγαλύτερο από τα τεκμήρια δεν μας επηρεάζουν και είναι φορολογικά αδιάφορα. Αν όμως το ποσό το οποίο δηλώνουμε υπολείπεται των τεκμηρίων, σε αυτή την περίπτωση προστίθεται ένα επιπλέον ποσό και φορολογούμαστε για το μεγαλύτερο ποσό. Το τεκμήριο κατοικίας. Τεκμήριο έχουν όλες οι κατοικίες τις οποίες χρησιμοποιούμε, ανεξάρτητα αν είναι ιδιόκτητες ή είναι νοικιασμένες. Το τεκμήριο της κατοικίας εξαρτάται από την επιφάνεια, την περιοχή αν είναι φτηνή ή ακριβή περιοχή, αν είναι μονοκατοικία ή είναι διαμέρισμα και αν είναι κύρια ή δευτερεύουσα κατοικία. Τεκμήριο αυτοκινήτου. Για τα αυτοκίνητα υπάρχουν δύο τεκμήρια. Το ένα είναι το τεκμήριο απόκτησης και το άλλο είναι το τεκμήριο συντήρησης και κυκλοφορίας. Το τεκμήριο απόκτησης είναι τα χρήματα τα οποία πληρώσαμε για να αποκτήσουμε το αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο μπορεί να το έχουμε αγοράσει μετρητής ή με δόσεις. Αν το έχουμε αγοράσει με δόσεις, στη δήλωσή μας φέτος θα βάλουμε το ποσό των δόσεων που πληρώσαμε μέσα στο 2015. Αν το αγοράσαμε μετρητής, θα συμπληρώσουμε
πάνω στη δήλωση ολόκληρο το ποσό που καταβάλαμε. Το τεκμήριο συντήρησης και κυκλοφορίας του αυτοκινήτου. Το τεκμήριο αυτό υπολογίζεται κάθε χρόνο και εξαρτάται από τον κυβισμό και την παλαιότητα που έχει το αυτοκίνητο. Το τεκμήριο κυκλοφορίας του αυτοκινήτου είναι προσυμπληρωμένο πάνω στη φορολογική δήλωση και δεν μπορούμε εμείς να το αλλάξουμε. Μπορούμε όμως, αν έχουμε αποκτήσει κάποιο καινούριο αυτοκίνητο το οποίο δεν υπάρχει στη φορολογική δήλωση, να το συμπληρώσουμε. Πληρωμή δανείου. Αποτελεί τεκμήριο η πληρωμή ενός δανείου. Μπορεί μέσα στο 2015 να έχουμε πληρώσει ολόκληρο ένα δάνειο ή να έχουμε πληρώσει μερικές δόσεις. Οι δόσεις που πληρώσαμε μέσα στο 2015 αποτελούν τεκμήριο. Τεκμήριο αποτελούν και οι δόσεις που πληρώσαμε και αφορούν την απόκτηση της πρώτης κατοικίας. Οι κάτοικοι εξωτερικού απαλλάσσονται από τα τεκμήρια διαβίωσης. Έτσι, αν έχουν ένα σκάφος το οποίο χρησιμοποιούν το καλοκαίρι ή μια δευτερεύουσα κατοικία στην οποία έρχονται και μένουν, δεν έχουν τεκμήριο. Αν όμως αγοράσουν μια καινούρια κατοικία και έχουν εισοδήματα στην Ελλάδα, παράδειγμα, από τις καταθέσεις που έχουν τόκους και αγόρασαν τη συγκεκριμένη κατοικία, έχουν το τεκμήριο για την απόκτηση και μόνο της κατοικίας και όχι τεκμήριο διαβίωσης από τη χρήση της κατοικίας. Στον πίνακα 6 συμπληρώνονται τα ειδικώς φορολογούμενα και τα απολασσόμενα από φόρο ποσά. Επιπλέον συμπληρώνονται κάποια ποσά τα οποία μπορούν να καλύψουν τεκμήρια. Ακόμη συμπληρώνονται τα ενοίκια που πληρώσαμε στους ιδιοκτήτες των ακινήτων. Στον πίνακα 6 γράφεται και το ΕΚΑΣ όπως και το επίδομα ανεργίας που πληρώθηκε από τον ΟΑΕΔ. Ιδιαίτερη προσοχή πρέπει να δοθεί κυρίως στα ποσά τα οποία μπορούν να καλύψουν τεκμήρια. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ποσά τα οποία έχουμε υπόλοιπα, τα οποία δεν χρησιμοποιήσαμε από προηγούμενες δηλώσεις που έχουμε καταθέσει. Συμπληρώνοντας τα ποσά αυτά πάνω στη φορολογική μας δήλωση, μπορούμε να καλύψουμε τεκμήρια και να πληρώσουμε λιγότερο φόρο. Επίσης, στον πίνακα 6 συμπληρώνονται και τα κέρδη από λαχεία, από λότο και από τζόκερ, γιατί με τα ποσά αυτά μπορούμε αφενός να καλύψουμε τεκμήρια, αφετέρου όμως αν έχουμε πάνω από ένα ορισμένο ύψος εισοδήματος θα υποχρεωθούμε να πληρώσουμε και εισφορά αλληλεγγύης. Στον πίνακα 7 συμπληρώνουμε τις δαπάνες εκείνες που έχουμε κάνει και μειώνουν το φόρο. Συμπληρώνοντας αυτές τις δαπάνες θα έχουμε φορολογική ελάφρυνση. Προσοχή! Δεν συμπληρώνουμε τον κωδικό 049 που αφορά τις οικογενειακές δαπάνες, επειδή φέτος δεν υπάρχει υποχρέωση για οικογενειακές δαπάνες, για ρούχα, παπούτσια κλπ. Ο κωδικός 049 είναι ανενεργός. Ποιες είναι οι δαπάνες τις οποίες αν συμπληρώσουμε μπορούμε να έχουμε φορολογική ελάφρυνση? Η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Συμπληρώνουμε τις δαπάνες που κάναμε για ιατρικά, για φαρμακευτικά και νοσοκομιακά έξοδα. Για να έχουμε φορολογική ελάφρυνση θα πρέπει οι δαπάνες αυτές να είναι πάνω από το 5% του φορολογούμενου εισοδήματος. Αν είναι κάτω από 5% δεν υπάρχει καμία φορολογική ελάφρυνση. Ακόμη συμπληρώνουμε τις δωρεές που έχουμε κάνει στο δημόσιο και είναι πάνω από 100 ευρώ. Οι δωρεές μπορεί να έχουν γίνει προς το δημόσιο ή σε ιερούς ναούς, ιερές μονές κλπ. Στον ίδιο πίνακα συμπληρώνονται οι δωρεές που έχουν γίνει για την απόσβεση του δημόσιου χρέους και οι χορηγίες όταν αυτές είναι πάνω από 100 ευρώ. Πρέπει να συμπληρώσουμε αν τυχόν έχουμε πληρώσει ενοίκια στο κέντρο της Αθήνας, πρέπει να τα συμπεριλάβουμε στη φορολογική δήλωση, όπως επίσης αν έχουμε κάνει επενδύσεις για παραγωγή κινηματογραφικών ταινιών. Ιατροφαρμακευτικά έξοδα. Για να υπάρξει φορολογική ελάφρυνση για τα ιατροφαρμακευτικά έξοδα θα πρέπει να ξεπερνούν το 5% του φορολογούμενου εισοδήματος.
Αν είναι κάτω από το 5% δεν έχουμε καμία φορολογική ελάφρυνση. Για να συμπληρώσουμε τα ιατροφαρμακευτικά έξοδα ανοίγει ένας πίνακας στον οποίο πρέπει σε μερικές περιπτώσεις να συμπληρώσουμε τους αριθμούς φορολογικού μητρώου και τα υπόλοιπα στοιχεία από αυτών στους οποίους έχουμε πληρώσει τα ιατρικά και νοσοκομιακά έξοδα. Αντίθετα, για τις δαπάνες που έχουμε κάνει για αγορά φαρμάκων από τα φαρμακεία συμπληρώνονται με ένα ποσό και δεν χρειάζεται να γράψουμε τον αριθμό φορολογικού μητρώου. Στον πίνακα 8 της φορολογικής δήλωσης συμπληρώνονται τα προστατευόμενα μέλη. Τα προστατευόμενα μέλη μπορεί να είναι παιδιά ή συγγενείς. Πότε τα παιδιά είναι προστατευόμενα μέλη? Όλα τα παιδιά που έχουν γεννηθεί από 1η του 1997 μέχρι 31 Δεκάτου 2015 και το εισόδημά τους είναι μέχρι 3.000 ευρώ είναι προστατευόμενα μέλη. Αν έχουν γεννηθεί από το 1990 και μετά και σπουδάζουν ή είναι άνεργα και έχουν εισόδημα μέχρι 3.000 μπορεί να είναι προστατευόμενα μέλη. Επίσης, αν έχουν αναπηρία από 67% και πάνω και το εισόδημά τους δεν ξεπερνάει τις 6.000 ευρώ είναι προστατευόμενα μέλη και τα παιδιά που υπηρετούν φαντάρι ανεξαρτήτως ηλικίας είναι προστατευόμενα μέλη. Οι συγγενείς μπορούν να είναι προστατευόμενα μέλη, οι γονείς του συζύγου και της συζύγου, καθώς επίσης και οι ανάπηροι αδελφοί και αδελφές που έχουν αναπηρία από 67% και πάνω. Γενικά, όπως προαναφέραμε, για να είναι προστατευόμενα μέλη κάποιοι, δεν πρέπει το εισόδημά τους να είναι πάνω από 3.000 ευρώ και αν έχουν αναπηρία από 67% και πάνω, το εισόδημά τους δεν πρέπει να είναι πάνω από 6.000 ευρώ. Αν έχουν μεγαλύτερο εισόδημα, δεν μπορούν να είναι προστατευόμενα μέλη. Πίνακας 9. Στον πίνακα 9 δεν συμπληρώνει οτιδήποτε ο φορολογούμενος. Συμπληρώνονται από την εφορία ενδείξεις όπως είναι η προκαταβολή φόρου του προηγούμενου έτους για να γίνει σωστά ο υπολογισμός και η εκαθάριση. Στον πίνακα 10. Συμπληρώνονται τα στοιχεία τα οποία είναι χρήσιμα όταν υπάρχει επιστροφή φόρου. Στον πίνακα αυτό πρέπει να συμπληρώσουμε σε ποια τράπεζα θέλουμε να γίνει η επιστροφή του φόρου και επίσης να συμπληρωθεί ο αριθμός του λογαριασμού. Στον ίδιο πίνακα, όταν έχουμε διαφωνία σε κάποια ποσά, συμπληρώνουμε ότι η δήλωση υποβάλλεται με επιφύλαξη. Αν υποβάλλουμε τη δήλωση με επιφύλαξη, θα πρέπει στη συνέχεια να πάμε στην εφορία και να αποδείξουμε πού είναι το λάθος στη φορολογική μας δήλωση. Η εφορία έχει τη δυνατότητα να διορθώσει και να κάνει σωστά την εκαθάριση της φορολογικής μας δήλωσης. Χρησιμοποιώντας το περιοδικό Δηλώστε Έξυπνα, βλέποντας τους αναλυτικούς πίνακες και διαβάζοντας τα παραδείγματα που έχει, θα λύσετε κάθε απορία σας και θα συμπληρώσετε με σωστό και έξυπνο τρόπο τη φορολογική σας δήλωση.